Γεια σας. Αεραστεχνικό βίντεο για να παντρέψουμε τα αξεσουάρ τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε στις βιτρίνες των χήμα προϊόντων, ειδικά τμήματα, όπου θα βάλουμε δύο ταμπελάκια. Ένα που θα λέει στον πελάτη είδος και τιμή και ένα που θα γράφει το PLU. Εντάξει, μην κοιτάτε τι γράφει εδώ, δεν είχαμε PLU, αλλά είναι το ίδιο μέγεθος. Γενικά το ταμπελάκι μπορεί να μπει σε μανταλάκι ή σε βάση. Τυχαία αυτά τα δύο είδη. Υπάρχουν και άλλες βάσεις πιο ψηλές, πιο κοντές και άλλου του τύπου μανταλάκια πέρα από αυτό. Δεν μας νοιάζει. Το σημείο στο οποίο θα γατζώσει η μεγάλη βάση είναι το ίδιο. Λοιπόν, πάμε. Αυτή είναι η μεγάλη κασέτα, στην οποία θα κουμπώσει το ταμπελάκι που βλέπει ο πελάτης. Αν τη δείτε από τα πλάγια, προσέχετε εδώ ένα γύρισμα. Αυτό είναι το πάνω μέρος. Ωραία. Από εδώ υπάρχουν δύο υποδοχές. Η μία υποδοχή θα χρησιμοποιηθεί για να μπει αυτό το τεμάχι εδώ, που είναι ο σύνδεσμος, και η κάτω υποδοχή για να μπει το αντίστοιχο μανταλάκι ή η αντίστοιχη βάση. Και ο πίσω αντάπτορας, ο οποίος θα ενωθεί με το μεγάλο με αυτό εδώ, για να βάλουμε το PLU. Πάμε για μια δοκιμή. Λοιπόν, παίρνουμε την κασέτα, το μεγάλο γύρισμα, το γυρισματάκι προς τα πάνω. Κάτω είναι ίσιο. Παίρνουμε τον αντάπτορα, ο οποίος, εάν δείτε, εδώ έχει ένα κοψιματάκι, το οποίο το κεντράρουμε εδώ στο πάνω μέρος, ούτως ώστε και οι δύο βραχίονες να μπορούν να κυκλοφορούν, για να δώσουμε την επιθυμητή γωνία θέασης ανάλογα πώς έχει τοποθετηθεί όλο το σύστημα αξεσουάρ και ετικέτας ηλεκτρονικής. Τα ανοίγουμε λίγο σχεδόν σε ευθεία για να μας βοηθήσει να τοποθετήσουμε και το κοιτάμε μετά πάνω στο προϊόν. Λοιπόν, στην πάνω θήκη λοιπόν προσαρμόζουμε έτσι το βραχίωνα. Στην άλλη πλευρά του αντάπτορα βάζουμε αυτό, όπως έχουμε πει, το γύρισμα εδώ είναι το προς τα κάτω, το αντίθετο από τη μεγάλη. Ό,τι κάναμε και στα μανάβικα. Κουμπώνει. Βλέπετε τώρα εδώ ότι αυτά εδώ μπορούν να παίξουν, γιατί έχουμε το κενό στην πάνω πλευρά. Αν ήταν κάπου αλλού, δεν θα μπορούσε να γυρίσει. Λοιπόν, το έχουμε εδώ. Θα κουμπώσουμε το μικρό ταμπελάκι του PLU πίσω στη μικρή βάση. Εδώ. Και η μεγάλη ακολούθως θα μπει εδώ. Από κάτω πάλι προς τα πάνω. Και έχουμε αυτό το σύστημα. Αυτό τώρα είναι μόνο του και περιμένει το αξεσουάρ του να κουμπώσει εδώ. Εδώ λοιπόν μπορούμε να βάλουμε είτε τη βάση για να έχουμε αυτό εδώ πέρα το αποτέλεσμα. Έτσι. Το βλέπουμε. Του πελάτη και το PLU. Και έχουμε και το μανταλάκι. Μπροστά στη φάτσα, όπως βλέπει ο πελάτης, μπαίνει αυτό το σημείο εδώ που είναι και ο υποδοχέας. Το βάζουμε στην κάτω υποδοχή της μεγάλης κασέτας και έτσι κουμπώνουμε στο πύληνο ή σε δίσκο κρυοπολίου, όπου χρειάζεται για κάθε κατάστημα, και με αυτό το αποτέλεσμα. Έγινε? Τέλεια.